Καλησπέρα. Ονομάζομαι Φουτσιτζή Σοφρονία και το βίντεο αυτό δημιουργήθηκε στα πλαίσια εργασίας του μαθήματος Τεχνολογία Ψυχαγωγικού Λογισμικού και Εικονική Κόσμη του Τμήματος Πληροφορικής Ιωνίου Πανεπιστημίου. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα αναφερθούμε σε ένα δημοφιλές παιχνίδι, το Sonic, και συγκεκριμένα στο Sonic the Hedgehog 2. Το παιχνίδι αυτό εκδόθηκε και κυκλοφόρησε το 1992 από τη Sega για την κονσόλα οικιακή χρήσης της Sega Genesis, η οποία ήταν μια κονσόλα 16-bit. Ο σκοπός δημιουργίας του Sonic ήταν ένας. Η Sega ήθελε να χτυπήσει την αντίπαλό της στη βιομηχανία παιχνιδιών οικιακής κονσόλας και κυρίαρχο στην αγορά τότε, τη Nintendo. Το βασικό παιχνίδι της Nintendo, το οποίο κατήχε το 98% του αγοραστικού κοινού εκείνη την περίοδο, ήταν ο Super Mario. Για να προωθήσει την κονσόλα της, η Sega εφάρμοσε ένα καλοσχεδιασμένο σχέδιο. Αρχικά, μείωσε την τιμή της, κάνοντάς την περισσότερο προσιτή στο αγοραστικό κοινό. Παράλληλα, πρόσθεσε περισσότερα και πιο ρεαλιστικά παιχνίδια αθλημάτων, όπως το αμερικανικό ποδόσφαιρο. Το βασικό της όπλο όμως ήταν ένα. Η Sega, θέλοντας να δημιουργήσει ένα παιχνίδι ικανό να ανταγωνιστεί τον τότε κορυφαίο Super Mario, παρακολούθησε την νοοτροπία και τα ενδιαφέροντα των πολιτών της Αμερικής, καθώς εκεί τον στόχευε. Έτσι, κατέληξε στο να δημιουργήσει ένα παιχνίδι, μια πλατφόρμα που να μοιάζει με τρενάκι του Luna Park, κάτι το οποίο ήταν ιδιαίτερα διαδεδομένο στην Αμερική. Η πλατφόρμα αυτή δηλαδή είχε πολλούς κύκλους, επίπεδα και εναλλαγές ταχύτητας. Το δεύτερο μέρος του σχεδίου της ήταν να απευθυνθεί σε εφήβους και άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, σε αντίθεση με την αντίπαλη εταιρεία που απευθυνόταν σε παιδιά ηλικίας 9 έως 13 ετών. Δημιούργησε διαφημίσεις με εφήβους, προβάλλοντας όσους έπαιζαν Sonic ως δημοφιλείς και cool, ενώ ήταν πολλές φορές εριστικοί απέναντι στην αντίπαλη εταιρεία. Τη μασκότης, τον Sonic, αποτέλεσε ένας μπλε σκατζόχυρος, μπλε από το χρώμα της Sega εκείνη την περίοδο, ο οποίος δεν ήταν πάντα χαρούμενος, αντίθετα ήταν πονηρός και έτοιμος να επιτεθεί στους αντιπάλους του, ενώ δεν ήταν και τέλειος, κάνοντας πολλές φορές λάθη. Έτσι, πολλοί έφηβοι άρχισαν να ενθουσιάζονται και να ταυτίζονται μαζί τους. Αλλά ας δούμε το παιχνίδι στην πράξη. Αρχικά, παρατηρούμε ότι το παιχνίδι παίζεται τόσο με έναν όσο και με δύο παίκτες. Ένας παίκτης στο Sonic και ένα το Tail αντίστοιχα. Οι κινήσεις είναι πολύ απλές, 3 πλήκτρα, τα βελάκια για δεξιά-αριστερά και το D για up. Στόχος του παιχνιδιού είναι ο Sonic να συλλέξει πολλούς χρυσούς δακτυλίους, αποφεύγοντας τους αντιπάλους και τους εχθρούς του. Όταν συγκρούεται με ένα αντίπαλο, χάνει τους δακτυλίους που έχει συλλέξει, ενώ αν δεν έχει δακτυλίους, τότε χάνει ζωή. Παρατηρούμε ότι το επίπεδο πολλές φορές εναλλάσσεται, πολλές φορές μπαίνει σε διάφορα τούνελ ή σε κύκλους, κάτι που θυμίζει όντως το τρενάκι του Luna Park. Όταν ο Sonic θέλει να επιτεθεί, κουλουριάζεται, χτυπώντας τους αντιπάλους του. Φτάνοντας στο τέλος του συγκεκριμένου επίπεδου, ο Sonic αγωνίζεται ενάντια στον εχθρό του, τον Dr. Robotnik, ο οποίος θέλει να κυριαρχεί στη γη. Παρατηρούμε ότι ο Sonic βρίσκεται σε ένα νησί στο West Side Island και προσπαθεί να φτάσει στο Death Egg, στο οποίο θα αντιμετωπίσει και τον Dr. Robotnik. Παρατηρούμε ότι σε αυτό το επίπεδο τον νικάει, καταστρέφοντας το όχημά του, με αποτέλεσμα αυτός να το σκάει, ωστόσο ο Sonic απελευθερώνει τους αιχμαλώτους, τα ζωάκια, και συνεχίζει στα επόμενα επίπεδα. Τα επίπεδα αυξάνουν, αλλά ταυτόχρονα αυξάνει και η πολυπλοκότητα και η δυσκολία του παιχνιδιού. Ο Sonic έρχεται αντιμέτωπος με νέους, πιο δυνατούς αντιπάλους, ενώ ταυτόχρονα υπάρχουν και νέοι τρόποι διαφυγής, όπως για παράδειγμα αυτός ο αγωγός, στον οποίο μέσα μπαίνει ο Sonic, με αποτέλεσμα να οδηγηθεί σε κάποιο άλλο σημείο της πλατφόρμας.
Τα επίπεδα συνεχίζουν να αυξάνουν, με αποτέλεσμα να αυξάνεται όλο και παραπάνω η δυσκολία. Παρατηρούμε ότι στα νέα επίπεδα υπάρχουν νέοι τρόποι, ακόμα πιο εξειδικευμένοι, όπως elevators, ανελκυστήρες, ελαττήρια, πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν στα προηγούμενα επίπεδα. Ταυτόχρονα όμως με τους νέους τρόπους διαφυγής υπάρχουν και νέοι εχθροί. Παρατηρούμε εδώ πέρα την αράχνη, η οποία έχει πιάσει το Sonic, κάνοντάς τον να χάσει την προστασία του στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Σε άλλη περίπτωση θα μπορούσε να είχε χάσει και τη ζωή. Ο στόχος του παιχνιδιού παραμένει η συλλογή των δαχτυλίων και η αποφυγή των εχθρών. Εδώ βλέπουμε ότι έρχεται αντιμέτωπος με ένα καινούριο εχθρό, με ένα ρομπότ, το οποίο του επιτίθεται, κάνοντας τον να χάσει τους δακτυλίους που έχει συλλέξει. Έπειτα παρατηρούμε ότι το επίπεδο αυξάνει και παρατηρούμε ότι πλέον υπάρχει και θάλασσα, η οποία δεν υπήρχε στα προηγούμενα επίπεδα και η οποία θα αυξήσει τη δυσκολία του παιχνιδιού, με αποτέλεσμα ο Sonic να βυθιστεί σε αυτή και προσπαθώντας να διαφύγει, να χάσει τελείως.